τζόγγι, ρε φίλε. Έτσι μας έδειχνε εμάς ότι δεν καταλάβαινε. Τώρα εσύ τι δεν καταλαβαίνεις, άμα προχωράς με τη ρόγα εκεί, είσαι Ελληνίδα και σου λέει βυζάρες, μήπως δεν το λέει για σένα. Γιατί δεν γυρνάς, δεν κατάλαβα. Να τις βγάζεις έξω, μπορείς να τις κυκλοφορείς, να τις ακούς δεν μπορείς όμως. Τέλος πάντων, αύριο έχουμε ένα γάμο. Θα πάμε στο γάμο αύριο. Έχω μάθει από πληροφορίες ότι θα είναι ο Ιβάν Σαββίδης. Θα συζητήσει για τον αγωγό Μπουρκάς Αλεξανδρούπολη που σου έλεγα και χτες. Ναι. Έχω πληροφορία δική μου. Θα περάσει από Σαλονίκη, φίλε. Θα περάσει από Σαλονίκη αγωγός να βρουν θέσεις φιλέλληνες να φάνε. Βέβαια εντάξει, δεν θα περάσει σήμερα, αύριο θα περάσει το 2027. Αλλά θα περάσει όμως φίλε από τέτοιο. Το κανόνισε ο Σαμαράς λέει. Έτσι με είπαν, το έχει κανονίσει λέει για να έχει ο κόσμος να φάει. Από τον αγωγό θα τρώει, τους σωλήνες δεν έχει τίποτα άλλο να φάει, έχουμε μείνει ντεμέκ τώρα. Καταλαβαίνεις. Οπότε έρθετε εδώ πέρα, πίνετε τις μπυρίτσες σας. Τι πίνεις εδώ πέρα? Σμυρνό φάει. Σε χάλασε ο πουρές εχθές, έτσι, σε χάλασε ο πουρές. Τα παιδιά, Παναγιωτάκη μπυρίτσα πώς είναι αγόρι μου, είναι με πουρέ ή χωρίς? Χωρίς πουρέ, έτσι. Τι να πω ρε μαλάκα, τι να πω. Έχουμε και τον Γιώργο εδώ πέρα και τον τρέχουμε, πήγαινε έλα. Τι να σε πω τώρα. Έχω και ένα άλλο θέμα να σε πω. Πήγαμε εκεί πέρα να φάμε και είναι ο τύπος και φέρνει τις πένες. Και τι του λέω πώς είναι η πένα, έχει σκορδό. Και τι με λέει ρε μαλάκα. Είναι πένα λέει με κρέμα, άκου τι μου είπε, όχι κρέμα, με κρέμα σκέτη ρε μαλάκα πένα και έχει ζαμπόν και μπέικον. Δεν σε είπε έτσι. Έτσι με είπε και να σε πω και κάτι, η δικιά μου η πένα δεν είχε ούτε ζαμπόν ούτε μπέικον. Είχε ζαμπονάκι και μπέικονάκι. Δεν είχε ούτε ζαμπονάκι ούτε μπέικονάκι με ένα δικιά μου η πένα, να ξέρεις. Μου την έφερε σκέτη. Εγώ δηλαδή ήρθα από τον πύργο να φάω την πένα σκέτη ρε φίλε. Ο άλλος γιατί. Γιατί εξήγησέ μου, γιατί να τη φάει με ζαμπόν και μπέικον και να τη φάω σκέτη πένα με 4 τυριά. Το ίδιο πράγμα είναι, φίλε, ένα τυρί, τι ένα, τι 4. Να τη φάγω με 4 τυριά και όλος να έχει ζαμπόν και μπέικον. Ορίστε τώρα, δηλαδή με κόβεις δεν μπορώ να μιλήσω άνετα. Μόνο πάω. Ορίστε, μόνο πάω. Εντάξει. Και πήραν τηλέφωνο από τον Άρη και γυρίσανε και είπανε, ρε φίλε, έχουμε βρει, λέει, βρήκαμε λέει νερό, λέει στον Άρη. Ακούς, βρήκανε και είπανε, βρήκαμε νερό στον Άρη, ρε φίλε. Εντάξει, ρε φίλε, βρήκες νερό. Αφαίρουμε ίσια και πάω και ανεβούμε πάνω και το βρίσκει και εντάξει να πω. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Τώρα, άσε με σε παρακαλώ, έχω μουρλαθεί τώρα. Εντάξει. Δεν μπορώ άλλο. Τα έχουν κάνει εδώ πέρα και καλά οι Αθηναίοι τώρα. Μας έχουν μουρλάνει. Στην πρωτεύουσα και αρχίδια τώρα. Εντάξει. Εμείς δεν έχουμε μετρό να πάμε στις δουλειές μας να πούμε και έχουν οι άλλοι. Μου σηκώνει το Αθηναίος, περνάει κάτω από το σπίτι το μετρό. Πατάει το -1 και κατεβαίνει κάτω. Ρε, φίλε. Και εγώ πάω με τα πόδια να πάρω ρε, φίλε, το λεωφορείο να πούμε. Δηλαδή δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Εγώ δηλαδή γιατί δεν πληρώνω φόρους, δεν είμαι Έλληνας, τι είμαι εγώ. Από πού είμαι εγώ, ρε φίλε. Ελλάδα δεν πιάνω. Τι πιάνω. Γιατί να μην έχω εγώ μετρό ρε φίλε να πηγαίνω στη δουλειά μου. Τον ίδιο φόρο 24% δεν πληρώνω και εγώ δεν κατάλαβα. Όχι ρε φίλε τσαντίζουν γιατί. Εντάξει τώρα. Έχεις την πίεση. Εντάξει. Έχουμε και τον Ολυμπιακό για να μας φέρνουν τα πρωταθλήματα. Έχει φτιάξει ο Μαδάρα ο Σαββίδης να πούμε. Μου έχει το Σαλπικίδη δεξιά να πούμε βέλος. Μου πήρε τον Ίνι τώρα. Μου έχει τον Κατσουράν το πιο γρήγορο δάχτυλο στη Super League να πούμε. Και μου έχει τον Παύλο τον Γκαρσία ρε φίλε. Εδώ έδιωξε ο Γκαρσία ολόκληρο δόνι και δεν πάει να πάρει πρωτάθλημα στην Ελλάδα ρε φίλε. Τόσα λεφτά χαλάσαμε ρε φίλε. Αλλά είναι ερυθρόλευκα τα πρωταθλήματα φίλε. Εγώ το ξέρω αυτό. Μου το έχουν πει. Πας απ' έξω και έχουν, ξέρεις, αυτόν τον κόκκινο, τον μπούστι με τα γένια, ρε. Πώς τον λέτε που φέρνει τα δώρα, τον Άγιο Βασίλη, ρε. Ρε, εμείς δεν τον θέλουμε, πάρ' τον από εδώ, ρε, σου λέω αυτόν, δεν τον θέλουμε, ρε. Έχουμε Άγιο Δημήτριο εμείς στο Θεσσαλονίκη, δεν τον θέλουμε, ρε, φίλε. Είναι ντεμέκ, είναι ψεύτης ο άλλος, δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει, ρε, Άγιο Βασίλη, πάρ' το χαμπάρι, ρε, φίλε. Δεν υπάρχει, ένας ψεύτης, ρε, φίλε. Φέρε μου μετρό να σε πιστέψω. Άσε με τώρα. Μου κατεβαίνει Αθηνός και λέει έχουμε νέφος. Ναι, έχεις νέφος ρε φίλε, αλλά στη δουλειά σου πας με το μετρό ρε φίλε. Για κάτσε δηλαδή. Δεν κατάλαβα. Μπαίνεις στο μετρό και πας. Και δεν πληρώνεις και ειστήριο. Τι έχω δει. Ειστήριο δεν πληρώνεις, μπαίνεις μέσα μούτσι. Σε έχω καταλάβει εγώ. Να. Και σε λέει μετά ο άλλος γιατί έχουμε κόμπλεξ ρε φίλε. Έχουμε φάει 15 μπουγάτσες αγνό και άλλος έχει το μίλκο κάτω ρε φίλε. Γιατί το μίλκο είναι καλύτερο από το αγνό. Γιατί δεν έχουν αγνό και να πίνουν ρε φίλε στην Αθήνα αγνό και να πίνουμε εμείς μίλκο στη Θεσσαλονίκη, μπορείς να μου πεις. Όχι δεν μπορώ σε λέω τώρα, άφησα έχω μουρλαθεί τώρα να πούμε. Με τους Αθηναίους, μας έχουν φάει να πούμε. Εντάξει τώρα ρε φίλε, σου λέω ντεμέκ τώρα, άσε με σου λέω, δεν είμαι καλά. Τι καλαμάκι, πας στην Αθήνα να παραγγείλεις να πούμε και έχεις καλαμάκι και σου φέρνει τα καλαμάκια ρε φίλε. Ρε φίλε πάρε χαμπάρι. Λέω σουβλάκι και καλαμάκι.
Ρε καλαμάκι, ρε γκάσμα, δεν θα μπω μέσα να στήσω καλαμάκι να πιω ρε μαλάκα, θα το πάρω από το σούπερ μάρκετ. Έχουμε μασούτι εδώ ρε μαλάκα, θα μπω μέσα παίρνω τα πάντα στο μασούτι. Έχουμε τα πάντα, μένουμε μέσα στο μασούτι, έχει τα πάντα. Ποιότητα, έγγραφη, εξυπηρέτηση, ασφάλεια, οικονομία ρε φίλε, σου κάνει οικονομία ο μασούτης. Και πας και σου πετάει τα καλαμάκια έτσι ρε φίλε. Άσε με τώρα. Εντάξει βέβαια εδώ έχουμε ένα άλλο πρόβλημα φίλε. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε το τόστ με το σάντουιτς, αυτό το πράγμα, δηλαδή δεν το χωράει το κεφάλι μου. Λες τόστ, λέει ότι είναι ψημένο. Δηλαδή, άμα εγώ θέλω να φάω σάντουιτς, το μακρύ και να είναι ψημένο, θα του πω φτιάξε μου ένα σάντουιτς τόστ. Και μετά θα ξεκινήσω τη ρίζα μπομπέικο, δηλαδή θα κάνουμε τα ίδια με τους Αθηναίους. Μία πίτα με καλαμάκι. Ρε με κοροϊδεύετε, ρε. Δεν είναι δυνατόν αυτό το πράγμα. Δεν μπορώ... Στον ένα έχω πρόβλημα στα γυράδικα, στα σουβλατζίδικα και στον άλλο έχω στα τοστάδικα, ρε φίλε. Δεν γίνεται, σου λέω. Τώρα, άσε με, δεν μπορώ να έχω μηνυστικό. Να είναι καλά ο μασούτης, πάλι καλά που είναι το μασούτης και μπορούμε και τρώμε. Και τα Lidl, ανοιχτά Κυριακές 10 με 4. Τα Lidl, Σαλονίκη. Παίρνεις χαμπάρι τι γίνεται, έτσι. 10 με 4, Σαλονίκη φίλε μόνο. Για λίγες μέρες κοντά σας. Το γυαλί εντάξει καλό είναι ρε φίλε, από μάδο το έχω πάρει 20 ευρώ. Και έχω δώσει άλλα 20 ευρώ για το γυαλί. Δηλαδή 10 ευρώ τον κάθε φακό. 10 και 10, 20, 20, 40, ένα 40 φίλε. Διόρ, το παίζω μούρι μου ήταν αυτό, να ξέρεις. 47. Παρακαλώ. Καλό σας βράδυ. Ένα μαϊτάι σε παρακαλώ. Να είστε καλά. Ναι, καλά. Ήρθε η άλλη να μας πει. Τις που πήραμε τις πήραμε. Στις παρά 20 ήρθε να μας πει ρε φίλε για μαϊτάι. Τι λέει τώρα η άλλη. Το παιδί έχει σχολάσει από τις 2 η ώρα. Τι με λέει τώρα. Blind mind, τι μάιτα. Δεν μπορώ τώρα. Λοιπόν, παιδιά, επειδή γίναμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Καλό βράδυ. Γεια σας.